Η Εθνική Λυρική Σκηνή ιδρύθηκε το 1939 και είναι το μοναδικό λυρικό θέατρο στην Ελλάδα. Εδώ έκανε τα πρώτα της βήματα η απόλυτη ντίβα της όπερας Μαρία Κάλλας, προτού ακολουθήσει μια αποθεωτική καριέρα στα σημαντικότερα λυρικά θέατρα του κόσμου. Από το 1958, το Θέατρο Ολύμπια είναι η έδρα της. Όπως κάθε χρόνο, επί 75 συναπτά έτη, έτσι και τη φετινή καλλιτεχνική περίοδο, η Λυρική παρουσιάζει παραγωγές όπερας, οπερέτας και μπαλέτου, ενώ με μια σειρά εκπαιδευτικών προγραμμάτων και καλλιτεχνικών δράσεων, στοχεύει στην ανάπτυξη ενός νέου κοινού και την διάδοση της λυρικής τέχνης σε κάθε γωνιά της Ελλάδας. Το επιβλητικό ρωμαϊκό οδείο του Ηρόδου του Αττικού βρίσκεται στη νότια πλευρά του Ιερού Βράχου της Ακρόπολης, στο σημείο που γεννήθηκε η ελληνική δημοκρατία και η κλασική ομορφιά άγγιξε την τελειότητα καθορίζοντας τον δυτικό πολιτισμό. Σε αυτόν τον ιστορικό χώρο, κάθε καλοκαίρι, η Εθνική Λυρική Σκηνή παρουσιάζει εμβληματικές παραγωγές όπερας από το παγκόσμιο ρεπερτόριο. Το 2016, η Εθνική Λυρική Σκηνή θα μεταφερθεί στο νέο της σπίτι, στο Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, το οποίο σχεδίασε ο διάσημος Ιταλός αρχιτέκτονας Ρέντζο Πιάνο και περιλαμβάνει, εκτός από τις εγκαταστάσεις της όπερας, την Εθνική Βιβλιοθήκη της Ελλάδος, καθώς και το πάρκο Σταύρος Νιάρχος έκτασης 210 στρεμμάτων. Πρόκειται για ένα από τα πιο σύγχρονα θέατρα όπερας παγκοσμίως, όπου η αισθητική, η κορυφαία ακουστική και οι σύγχρονες τεχνολογικές δυνατότητες θα συνδυάζονται με έναν υψηλών απαιτήσεων καλλιτεχνικό πρόγραμμα. Για την κεντρική αίθουσα των 1.400 θέσεων έχει σχεδιαστεί ήδη ο καλλιτεχνικός προγραμματισμός με όραμα, σημαντικές συνεργασίες με Έλληνες και ξένους κορυφαίους καλλιτέχνες και γνώμονα το άνοιγμα της λυρικής τέχνης στο ευρύ κοινό. Παράλληλα, οι διεθνείς συνεργασίες με σημαντικά λυρικά θέατρα του κόσμου, όπως μεταξύ άλλων η Royal Opera House του Λονδίνου και Arena de Verona και το Teatro La Fenice της Βενετίας, θα εδραιώσουν τον διεθνή χαρακτήρα της εθνικής λυρικής σκηνής. Η εναλλακτική σκηνή των 400 θέσεων θα αποτελέσει έναν πυρήνα δημιουργίας για την εκπαίδευση, την προώθηση της νέας δημιουργίας, τα νεανικά σχήματα και τις δράσεις κοινωνικού χαρακτήρα. Η κατασκευή και ο εξοπλισμός του Κέντρου Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος υλοποιείται με αποκλειστική δωρεά του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Ακολουθήστε μας στο εγγύς μέλλον και στο υπέροχο ταξίδι της Εθνικής Λυρικής Σκηνής.